Επιτροπής, με τον οποίο γνωρίζεστε, είστε και συνάδελφοι. Εσείς τώρα πού διαφοροποιείστε? Λοιπόν, εκτιμώ απεριόριστα τον κύριο Γόγο και όλα τα μέλη της Επιτροπής. Είμαι βέβαιος ότι κάνανε το καλύτερο δυνατό κατά συνείδηση ότι προσπαθούσαν να σώσουν μια κατάσταση. Δεν είναι του χαρακτήρα μου να προσπαθώ να κατηγορώ άλλους ότι δεν κάνανε κάτι ή δεν κάνανε κάτι άλλο. Αλλά να καταλάβουμε ποια είναι η διαφορετική προσέγγιση. Θεωρώ ότι χάθηκε πάρα πολύς χρόνος. Δεν μ' αρέσει να είμαι πολιτικά ορθός, μ' αρέσει απλώς να λέω την αλήθεια. Θεωρώ ότι το όλο αφήγημα της διαχείρισης της πανδημίας εκ θεμελίων ήταν λανθασμένο. Ήταν ένα αφήγημα επιτυχίας, το οποίο στηρίχθηκε στο γεγονός ότι το πρώτο επιδημικό κύμα ήταν σχεδόν απόν. Ήταν ένα κύμα περίπου 100.000 ατόμων, ίσως και λιγότερο, από τις αρχές μέχρι τον Ιούνιο, ας πούμε. Ένα κύμα το οποίο κάμφθηκε από την κίνηση της κοινωνίας, που βλέποντας τις εικόνες στο Ουχάν και στην Ιταλία, πήρε μέτρα, σταμάτησε να εκτίθεται από ό,τι χρειαζόταν, μείωσε πάρα πολύ τις εκθέσεις. Λύθηκε αυτό το πρόβλημα χωρίς να κάνουμε τεστ, χωρίς να έχουμε καμία αποτύπωση επιδημιολογική του τι συμβαίνει, χωρίς να παρακολουθούμε το τι συμβαίνει. Ακολούθησε το ίδιο αφήγημα στο άνοιγμα της χώρας, για το οποίο ήμουν σαφώς σύμφωνος ότι η χώρα έπρεπε να ανοίξει, αλλά έπρεπε να ανοίξει με εντατική χρήση τεστ και με εντατική χρήση επιδημιολογικής επιτήρησης. Μάλιστα χρησιμοποιήθηκε ένας ολέθριος αλγόριθμος, ο οποίος στηριζόταν απλώς στο πόσα κρούσματα είχαν οι χώρες οι οποίες θα ερχόντουσαν επισκέπτες. Καταλαβαίνετε ότι αυτό προτίμησε τις χώρες που δεν κάναν τεστ, σαν την Ελλάδα, που αυτό έδινε το αφήγημα της επιτυχίας. Κάποιες άλλες χώρες της Βαλκανικής, για παράδειγμα, ακριβώς στα βόρεια σύνορά μας, δεν είχαν πολλά καταγεγραμμένα κρούσματα, γιατί δεν κάνανε τεστ. Σημαίνει ότι είχαμε μεγάλη είσοδο τουριστών με έλεγχο πολύ λίγων αρχικά, από τις βόρειες χώρες σχετικά τίποτα, μετά άλλαξε βέβαια, αλλά ήταν μάλλον αργά, από τις άλλες με περίπου 1 στους 8 να ελέγχεται. Είχαμε λοιπόν μία επιφόρτιση του χώρου ήδη από τους μήνες του καλοκαιριού. Φοβόμασταν τους Σουηδούς και τους Άγγλους, οι οποίοι αυτοί που ερχόντουσαν είχαν πολύ μικρή πιθανότητα να είχαν μολυνθεί και να ήταν ενεργά μολυσματικοί σε σχέση με τους Ρουμάνους ή τους Βουλγάρους ή τους Αλβανούς που συνεχίζαν να ερχόντουσαν μαζικά για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Στην επόμενη φάση συνεχίσαμε να υστερούμε στην παρακολούθηση επιδημίας χωρίς να κάνουμε αρκετά τεστ. Γινόταν ένας μεγάλος αριθμός όπως φαινόταν, αλλά απλώς ήταν γιατί είχαμε 2-3 εκατομμύρια τουρίστες, οπότε και 1 στους 8 να ελεγχόταν, υπήρχε ένας αριθμός. Δεν καταγράψαμε την άνοδο του επιδημικού κύματος, εξακολουθούμε να μην έχουμε επιδημική εικόνα για το πού βρίσκεται το κύμα σε διάφορες περιοχές, απλώς περιμένουμε με σπασμωδικές, σποραδικές καταγραφές. Πηγαίνει κάποιο συνεργείο του ΕΔΗ σε μια πλατεία και μαζεύει κάποιους και προσπαθεί να τους ελέγξει. Δεν είναι επιδημιολογία αυτό. Λυπάμαι πάρα πολύ. Αυτό είναι απλώς μια συλλογή περιστατικών που δεν οδηγεί σε καμία πληροφόρηση και φυσικά μας βάζει με την πλάτη στον τοίχο αυτή τη στιγμή, μια εκθετική αύξηση όπως λέτε, αλλά σε μια κατάσταση που δεν ξέρουμε καν τι ακριβώς είναι πίσω από αυτή την εκθετική αύξηση. Επίσης, έχω πάρα πολλές επιφυλάξεις για το πώς ο χρόνος αυτών των 6, 8, 9 μηνών δαπανήθηκε. Γνωρίζουμε ότι έχουμε ένα νέο ιό, γνωρίζουμε ότι οι νέοι ιοί θα πρέπει να φτάσουν κάποια στιγμή να μολύνουν ένα ικανό μέρος του πληθυσμού πριν σταματήσουν. Δεν ήμασταν σε θέση να τον αναχαιτήσουμε πλήρως και να τον εξαφανίσουμε. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να προετοιμάσουμε το σύστημα υγείας. Πρέπει να προετοιμάσουμε φυσικά και να φτιάξουμε περισσότερες μονάδες και περισσότερους αναπνευστήρες. Ακόμα περισσότερο πρέπει να προασπίσουμε το πρωτοβάθμιο σύστημα υγείας, το οποίο πάσχει διαχρονικά στην Ελλάδα δυστυχώς, και το οποίο θα ήταν αυτό το σύστημα το οποίο θα απέφευγε αυτή τη στιγμή όλοι αυτοί οι ασθενείς να έρχονται στα νοσοκομεία και να κατακλείζουν τα νοσοκομεία. Κρατήστε το. Ναι. Για ένα πληθυσμό ο οποίος ξεκινάει παρθένος σε ένα καινούριο ιό. Το να θεωρήσω ότι σε 3 εβδομάδες θα λύσει το πρόβλημα, μακάρι. Κανένας δεν μπορεί να είναι σίγουρος για τίποτα. Θα έχει και παράταση από ό,τι βλέπετε. Γνωρίζουμε ότι τα πανδημικά κύματα από νέους ιούς διαρκούν 2, 3, 4, 5 χρόνια. Αντέχει η Ελλάδα κύκλους lockdown 5 ετών. Και να σας πω και το άλλο, η Ελλάδα ίσως είναι και πιο βασανιστική ως προς την επιρρέπεια σε lockdown, γιατί είναι μια χώρα που έχει έναν ισχυρό αστικό ιστό στην Αθήνα, έναν δεύτερο Θεσσαλονίκη, κάποια άλλα μικρότερα αστικά κέντρα Ηράκλειο, Γιάννενα, και πολλές Πάτρα, μικρές
ομάδες ατόμων, οικισμούς που είναι σπαρμένες και μάλιστα που συνήθως έχουν άτομα μεγάλης ηλικίας, ευπαθή, τα οποία μπορεί να είναι στα βουνά, σε χωριά, σε μικρές κομμοπόλεις, που μπορεί να μην πληγούν τώρα, άρα μπορεί κάλλιστα να είναι υποψήφια για να πληγούν μετά από πολλούς μήνες, του χρόνου, του παραχρόνου. Άρα μου λέτε να πηγαίνουμε προς τα πίσω, να το πω σχηματικά, μου λέτε δεν είναι το ίδιο να χτυπάει στη Νέα Υόρκη το θηριώδες πόλη αστικό κέντρο, δεν είναι ένα αστικό κέντρο, των 25 εκατομμυρίων, από το να χτυπήσει, για παράδειγμα θα πω, στα Νόγια. Δεν είναι το ίδιο, λέτε. Όταν αυτός χτυπήσει ένα αστικό κέντρο το οποίο έχει τεράστια πληθυσμιακή συγκέντρωση σε μια φτωχογειτονιά της Λατινικής Αμερικής ή στο Μουμπάι της Ινδίας, σαρώνει τον πληθυσμό πάρα πολύ γρήγορα. Στο Μουμπάι, για παράδειγμα, έφτασε σε 60% να έχει μολυνθεί. Δεν σκοτώνει πάρα πολλούς όμως εκεί, γιατί ο μέσος Ινδός έχει ηλικία 15 ετών. Καταλαβαίνετε, δεν το παίρνει είδηση. Είναι πολύ λίγοι αυτοί οι οποίοι έχουν κλινική συμπτωματολογία, ακόμα λιγότεροι αυτοί που πεθαίνουν. Το ίδιο και στη Λατινική Αμερική, στις φτωχογειτονιές, παρόλο που φτάνουμε στο 60%, δεν βλέπουμε την αντιστοιχία που θα περιμέναμε των θανάτων. Βλέπουμε σε άλλους πληθυσμούς. Στη Νέα Υόρκη, που υπάρχει τεράστια μίξη, πιθανότατα φτάσαμε γύρω στο 40%. Πολύ γρήγορα. Αυτό το κορυφαίο κύμα, το ξυκόρυφο, το οποίο κινείται με ηλικιώδεις ταχύτητες. Σε μια περιοχή σαν τη Στοκχόλμη, πάλι αστικό κέντρο, αλλά με λιγότερη πυκνότητα σε σχέση με τη Νέα Υόρκη, πιθανότατα φτάσαμε στο 15-20%. Φαίνεται το πρώτο κύμα τουλάχιστον έκλεισε. Πιθανό να υπάρξει ένα νέο κύμα, αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Σε περιοχές πιο αεροκατοικημένες, πιθανότατα το ποσοστό να είναι πιο μικρό. Αλλά είναι ένα πρόβλημα το οποίο μετακυλίεται κατά κάποιο τρόπο. Το lockdown στην καλύτερη περίπτωση θα μετακυλήσει το πρόβλημα για λίγο αργότερα. Αν έχει επιτυχία, που όπως σας είπα πριν, θεωρώ ότι ειδικά για την Ελλάδα και για τις περισσότερες χώρες δεν έχει επιτυχία και το κέρδος είτε είναι αμφίβολο ή μηδενικό ή αρνητικό, ενώ οι βλάβες είναι τεράστιες. Πάμε λοιπόν με τις κάρτες σας. Ξεκαθαρίστε μου κάτι. Ορθώς μιλάμε για κρούσματα ή θα έπρεπε να μιλάμε για περιστατικά? Θέλω να πω, στο PCR εγώ είμαι θετικός. Καλώς καταγράφομαι σε κρούσμα μαζί με κάποιον που είναι θετικός αλλά έχει και βαριά συμπτώματα. Εγώ μπορεί να είμαι ασυμπτωματικός ή το ανάποδο. Να είμαι εγώ με τα βαριά συμπτώματα και εσείς να είστε απλά θετικός στον ιό και να μην το καταλάβετε ποτέ. Όρθως τα βάζουμε μαζί αυτά τα κρούσματα? Δεν έχω πρόβλημα με αυτό. Ναι. Εφόσον διαθέτουμε μια πιο καλά στοιχειοθετημένη εικόνα της κλινικής επιδημιολογικής βαρύτητας. Αυτό γίνεται στις περισσότερες χώρες μέχρι ένα βαθμό, αλλά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι έχουμε ένα παγόβουνο. Βλέπουμε την κορυφή του παγόβουνου. Όσο περισσότερα τεστ κάνουμε, αποκαλύπτουμε και λίγο περισσότερο από το παγόβουνο. Αλλά στις περισσότερες χώρες το μεγαλύτερο μέρος εξακολουθεί να είναι κρυφό. Και ένα μέρος αυτού του κρυφού παγόβουνου εξακολουθεί να είναι μολυσματικό και γι' αυτό συνεχίζει να διαδίδεται. Πείτε μου με απλό τρόπο να το καταλάβει ο πολίτης επιδημιολογικά. Άρα το κλειδί εδώ της κατανόησης για τον απλό πολίτη σε σχέση με τα ποσοστά στον πληθυσμό είναι ποιο? Ότι ενδεχομένως να νοσήσει και το 90% ασυμπτωματικά? Ποιο είναι αυτό? Είναι απίθανο ότι στο σύνολο του πληθυσμού θα χρειαστεί να φτάσουμε σε ένα 90% του πληθυσμού να μολυνθεί. Αυτό. Είναι απίθανο. Το πιθανότερο είναι ότι σε καταστάσεις έντονου συγχρονισμού θα φτάσουμε στο 60%. Σε άλλες περιστάσεις θα φτάσουμε σε χαμηλότερα ποσοστά. Μπορεί λοιπόν σε παγκόσμιο επίπεδο το έντονο πανδημικό κύμα να σταματήσει περίπου στο 25-30%. Αυτή τη στιγμή στον κόσμο έχει μολυνθεί περίπου το 10%, ίσως λίγο παραπάνω, του πληθυσμού του παγκόσμιου, αλλά με μεγάλες διακυμάνσεις ανάμεσα σε διαφορετικές χώρες, ανάμεσα σε διαφορετικούς πληθυσμούς, ανάμεσα σε διαφορετικούς οικισμούς. Πόσοι από αυτούς που έχουν μολυνθεί θεωρείτε ότι θα είναι οι ασυμπτωματικοί ή αυτοί που θα το περάσουν με σύμπτωμα τόσο ελαφρύ κυριολεκτικά στο πόδι που μπορεί και να μην το καταλάβουν? Σχεδόν όλοι. Σχεδόν όλοι. Σχεδόν όλοι. Άρα ουσιαστικά από αυτούς, από αυτό το 20% που λέτε 30% τώρα παγκόσμια, γιατί ποσοστό αυτό αναζητώ, γιατί ποσοστό μιλάμε? Μπορείτε να κάνετε τη διαίρεση. Ναι. Έχουμε 1,2 εκατομμύρια θανάτους με ή από COVID. Αυτό είναι κάτι το οποίο ακόμα συζητιέται για το ποια είναι ακριβώς συνεισφορά του ιού στον θάνατο αυτών των ατόμων, ειδικά για υπερήλικα άτομα με πολύ σοβαρά προβλήματα. Και έχουμε περίπου 10%, αν κάνετε τον υπολογισμό, περίπου 800
εκατομμύρια άνθρωποι, μπορεί να πλησιάζουν το 1 δισεκατομμύριο, μπορεί να το έχουν ξεπεράσει κιόλας. Αν διαιρέσετε αυτά τα δύο, βλέπετε ότι σε παγκόσμιο επίπεδο η θνητότητα είναι της τάξης του 0,15%. Δηλαδή περίπου ο ένας στους 600 θα πεθάνει. Περίπου διπλάσιοι, ίσως τριπλάσιοι, μπορεί να καταλήξουν στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Και ένας κάπως μεγαλύτερος αριθμός θα χρειαστούν νοσηλευτική φροντίδα. Σημειώνω όμως ότι η νοσηλευτική φροντίδα τις περισσότερες φορές δεν έχει να προσφέρει απολύτως τίποτα. Πέρα από οξυγόνο για κάποιους που χρειάζονται οξυγόνο, που οξυγόνο σε ένα σύστημα που είναι οργανωμένο σε πρωτοβάθμιο επίπεδο, μπορεί να το προσφέρει ακόμα και στο σπίτι αν χρειαστεί. Όλοι οι ασθενείς οι οποίοι θα συσσωρευτούν στα νοσοκομεία και οι οποίοι θα εμποδίσουν την παροχή φροντίδας για σοβαρότερα προβλήματα, ένα μεγάλο αριθμός από αυτούς δεν θα χρειαζόταν να είναι στο νοσοκομείο. Μάλιστα. Πάμε με τις κάρτες σας και θα επανέλθουμε σε αυτό, να δούμε μερικά στοιχεία. Λοιπόν, συγκριτικός αριθμός θανάτων το 2020 από τις αρχές του έτους μέχρι και σήμερα, Οκτώβριο δηλαδή, στην Ελλάδα. Ακριβώς. Η κύρια αιτία θανάτου, σαν αιτία που έχει σχέση με τη δημόσια υγεία, που είναι κάτι που μπορούμε να το προλάβουμε, που είναι κάτι που μπορούμε να το αναχαιτήσουμε, που μπορούμε να το αλλάξουμε, είναι το κάπνισμα. Μιλάμε για περίπου 25.000 θανάτους το χρόνο από κάπνισμα. Μέσα στους 10 πρώτους μήνες, λοιπόν, έχουμε πάνω από 20.000 θανάτους από κάπνισμα. Η μισή από αυτούς είναι σε άτομα 30 με 70 ετών, δηλαδή σχετικά νέοι άνθρωποι, οι οποίοι δεν είχαν κανένα λόγο να πάθουν όλα τα 1.002 μύρια που προκαλεί το κάπνισμα. Για σύγκριση, επειδή ο Πρωθυπουργός είπε ότι είναι το μόνο κύριο, δεν ξέρω πώς το περιέγραψε, πρόβλημα υγείας και το μόνο στον αιώνα και το κυριότερο στον αιώνα, με COVID-19 έχουμε 700 θανάτους, οι οποίοι σαφώς θα ανεβούν, με διάμεση ηλικία περίπου 80 ετών. Η μισή από αυτούς ουσιαστικά οφείλονται στο κάπνισμα. Είναι υποκείμενες καταστάσεις που έχουν δημιουργηθεί σε άτομα τα οποία καπνίζανε. Αυτό λοιπόν για να έχουμε μια σχετική εικόνα ποιο είναι το μέγεθος του προβλήματος. Οι 700 θάνατοι όμως μπορούν πολύ γρήγορα να αυξηθούν. Αυτή είναι η διαφορά. Λέτε. Αυτή είναι η διαφορά. Και εδώ είναι το θέμα πώς χρησιμοποιούμε μια στρατηγική η οποία αντί να καταστρέφει την υγεία, την κοινωνία και την οικονομία, που είναι το lockdown, χρησιμοποιούμε μια στρατηγική που έχει σκοπό να εστιάσει, να μειώσει τους θανάτους και το φορτίο νοσηρότητας. Ας δούμε την επόμενη κάρτα, λοιπόν. Εδώ είναι ο πληθυσμός μιας τυπικής ευρωπαϊκής χώρας. Περίπου 1 από τους 10 σε αυτόν τον πληθυσμό είναι ομάδα υψηλού κινδύνου που πρέπει να προασπίσουμε. Έχω σπάσει τον πληθυσμό σε άτομα τα οποία είναι νέα, μέση ηλικίας και μεγάλα. Και βλέπετε και μια πολύ μικρή φέτα που είναι τα άτομα στα γυροκομεία. Αν βλέπετε έντονο χρώμα, είναι άτομα υψηλού κινδύνου. Είναι τα άτομα τα οποία πρέπει να προασπίσουμε, να τους δώσουμε την καλύτερη ευκαιρία να μην εκτεθούν στον ιό, γιατί αν εκτεθούν στον ιό, ειλικρινά δεν έχουμε πολλά πράγματα να τους κάνουμε. Σας είπα πριν, έχουμε τη δεξαμεθαζόνη, αλλά σε αυτό. Λίγα πράγματα να τους κάνουμε. Πάμε στους θανάτους COVID, ανακατηγορία πληθυσμού και κινδύνου. Εδώ είναι η τυπική θάνατη στο πρώτο κύμα σε μια τυπική δυτική ευρωπαϊκή χώρα. Η μισή από αυτούς ήταν στα γυροκομεία, παρόλο που αντιπροσωπεύουν ένα πολύ μικρό ποσοστό του πληθυσμού και στην Ελλάδα είναι ακόμα μικρότερο. Ακόμη μικρότερο. Καλό αυτό, γιατί σημαίνει ότι δεν έχουμε μαζεμένους ευάλωτους ανθρώπους σαν αποθήκες πυρομαχικών. Κατά κάποιο τρόπο μπορείς να πετάξεις ένα δαυλί, αν ένας μολυνθεί, όλοι τεινάζονται στον αέρα. Και βλέπετε πάλι το έντονο χρώμα είναι οι θάνατοι που οφείλονται, που πλήττουν τα άτομα υψηλού κινδύνου. Αυτό το 10% αφορά το 90% των θανάτων που μπορούν να συμβούν. Αν προστατεύσουμε αυτό το 10%. Άρα λέτε αυτό θα έπρεπε να είναι το στοχευμένο. Ακριβώς. Αν προστατεύσουμε αυτό το 10%, θα γλιτώσουμε, αν είμαστε τέλειοι στην προφύλαξη, το 90% των θανάτων. Αν δεν είμαστε τέλειοι στην προφύλαξη, θα χάσουμε κάποιους. Αν ακολουθήσουμε μια στρατηγική όπως το lockdown, το οποίο πιθανότατα δημιουργεί ακόμα και την αντίστροφη προστασία που σας περιέγραψα, γιατί τα άτομα τα ευάλωτα όχι απλώς δεν προστατεύονται, αλλά εγώ που είμαι υγιής κλείνομαι και δουλεύω στον υπολογιστή μου, με τις χαζομάρες μου, ενώ άλλος είναι έξω και προσβάλλεται από τον ιό, τότε θα έχουμε ακόμα περισσότερους θανάτους. Προχωρούμε. Είναι ο πληθυσμός της Ελλάδας, λοιπόν. Έστω λέτε υποθετικά ότι μολύνεται το 10% του πληθυσμού με ίδια ποσοστά λίμωξης σε όλες τις κατηγορίες. Ακριβώς. Ας πούμε ότι είναι το 10%, δεν σημαίνει ότι θα λήξει εκεί η πανδημία. Σωστά. Η πανδημία μπορεί σε κάποιες περιοχές να λήξει και πιο νωρίς, σε κάποιες άλλες μπορεί να πάει στο 20, 30, 40, 50. Εδώ λοιπόν είναι ένας τρόπος που σπάμε τον πληθυσμό σε αδρές ομάδες. Έχουμε περίπου 20.000 άτομα σε γυροκομεία.
Θα παρακαλούσα πάρα πολύ κάποιος να μου δώσει καλά στοιχεία για τον αριθμό ατόμων σε γυροκομεία. Αυτό είναι ένα θέμα, έχετε δίκιο. Στην Ελλάδα δεν έχουμε επικαιροποιημένα στοιχεία τι γίνεται στα γυροκομεία. Τα τελευταία που βρήκα ήταν από τον 20ο αιώνα. Πάλι καλά, θα μπορούσε να ήταν από το 19ο. Λυπάμαι, είμαι καθηγητής επιδημιολογίας, είμαι αδαής σε αυτό, αλλά υποθέτω ότι πρέπει να είναι αυτής της τάξης. Η θνητότητα σε αυτά τα άτομα είναι της τάξης του 25%. Είναι πολύ μεγάλη, Ένας στους 4 που θα χτυπηθεί από αυτούς τους ασθενείς οι οποίοι έχουν πάρα πολλά προβλήματα υγείας θα πεθάνει. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο προσεκτικά πρέπει να τους χειριστούμε. Προσθέτω άλλα 380.000 άτομα λόγω ηλικίας απλώς πάνω από 85 και πάνω. Μπορεί κάποιος, στο Στάνφορντ έχω κάποιο συνάδελφο που είναι 86 χρονών και τρέχει μαραθώνιο. Θα μου πείτε, ναι, αυτός έχει πολύ λιγότερο κίνδυνο, αλλά ας τους βάλουμε όλους ότι πάνω από 85 είναι σαφώς μια ομάδα που, αν βγάλουμε αυτούς που είναι στα γυροκομεία, έχουν μια θνητότητα της τάξης του 3%. Δηλαδή έχουν μία στις 30, μία στις 33 να πεθάνουν αν μολυνθούν. Προσθέτουμε άλλα 600.000 άτομα, τα οποία είναι νεότερα, αλλά είναι υψηλού κινδύνου. Κάποιοι από αυτούς μπορεί να είναι ακόμα και παιδιά. Μπορεί να είναι παιδιά τα οποία έχουν οξύ ελευθεμία και τα οποία χαροπαλεύουν από στιγμή σε στιγμή. Αλλά καταλαβαίνετε ότι η μεγάλη μάζα αυτών των ατόμων είναι άτομα τα οποία είναι μεγάλης ηλικίας. Είναι στα 70-75, κάποιοι ίσως λίγο νεότεροι, αλλά οι περισσότεροι μεγάλης ηλικίας. Θνητότητα 2%. Δίπλα σας δείχνω τον αριθμό των θανάτων. Αυτές οι τρεις ομάδες μαζί, αν μολυνθούν το 10%, μιλάμε για 500 θανάτους, 1.140 θανάτους και 1.200 θανάτους. Καταβαίνουμε τώρα στην ομάδα που είναι μη υψηλού κινδύνου. Μη υψηλού, μέτριου ή και χαμηλού κινδύνου. Έχουμε το μέτριο κίνδυνο, που έχουμε εκατομμύρια άτομα, 84, ακριβώς, που είναι 68 με 84, έχουν μέτριο κίνδυνο, έχουν 1%, περίπου 1% δηλαδή να πεθάνουν, 1%. Άρα μιλάμε για 1.000 θανάτους αν μολυνθεί το 10%. Μετά περνάμε στην ομάδα 55 με 67 και θυμηθείτε, έχουμε αποκλείσει αυτούς οι οποίοι έχουν πολύ σοβαρά νοσήματα. Πέφτουμε στο 0,2% θνητότητα. Κατεβαίνουμε μετά σε άτομα 35 με 54 που είναι 0,02% και μετά έχουμε 0 έως 34 που είναι 0,001%. Και δίπλα είναι ο αριθμός θανάτων. 1.000 θάνατοι στην ομάδα μέτριου κινδύνου, 300 στη δεύτερη, 70 στην τρίτη, 4 στην τελευταία. Μη μου πείτε ότι είναι 3 ή 5 και έκανες λάθος ότι είναι 4. Είναι ένας υπολογισμός κατά προσέγγιση. Αλλά βλέπετε την τεράστια διαφορά ως προς τον αριθμό των θανάτων και το τι φορτίο νοσηρότητας θα είχαμε στον πληθυσμό. Ας δούμε λοιπόν τι συμβαίνει στον πληθυσμό αν δεν έχουμε το 10%, αλλά έχουμε το 5%, το 10%, το 30%, το 50% που μολύνεται. Δεν εύχομαι να μολυνθεί κανένας, φυσικά, αν μπορεί να σώσουμε όλους να μην μολυνθεί κανένας, αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι αδύνατο. Αργά ή γρήγορα κάποιος θα μολυνθεί. Δεν έρχεστε επιστημονικά ή θα ευχόσασταν να έχουμε μολυνθεί και να έχουμε αποκτήσει ανοσία, όχι. ή δεν είναι λυμένο αυτό? Δεν θα ευχόμουν να είχαμε μολυνθεί. Δεν θα ευχόμουν να είχαμε μολυνθεί και θα σας εξηγήσω γιατί. Γιατί αν είχαμε μολυνθεί και φτάναμε στο 50%, πηγαίνετε σε αυτό το πίνακα, μολύνετε το 50%. Και όλοι μολύνονται εξίσου συχνά, με μια θνητότητα της τάξης του 0,4 που είναι η θνητότητα αν δεν προστατεύσουμε κανέναν. Στο γυροκομείο είσαι 50% θα μολυνθείς. Στην κοινότητα, ό,τι ηλικία και να έχεις, 50%. Μιλάμε για 21.000 θανάτους. Δεν νομίζω ότι κάποιος θέλει να συμβεί αυτό, σε καμία περίπτωση. Κάποιος δεν θέλει να συμβεί ούτε το 10% το οποίο αντιστοιχεί σε 4.200 θανάτους. Το οποίο όμως θα είναι δύσκολο να το αποφύγουμε αν δεν φερθούμε στρατηγικά. Αν φερθούμε στρατηγικά και προστατεύσουμε τα γυροκομεία, τα νοσοκομεία, τις ομάδες υψηλού κινδύνου, η θνητότητα πέφτει από το 0,4 στο 0,1. Σε κάποιες χώρες, όπως σε ασιατικές χώρες που έχουν προστατεύσει αυτές τις ομάδες, έχει πέσει κάτω από το 0,1. Αντιθέτως, αν ακολουθήσουμε αυτό που ακολουθούμε τώρα, κλειστείτε όλοι μέσα στα σπίτια σας, αλλά τα γυροκομεία είναι ανοχήρωτα, 100% μολυσμένοι στα Γιάννενα, τότε περνάμε στην τρίτη στήλη. Μιλάμε για 42.000 θανάτους αν μολυθεί το 50% και ακόμα και αν μολυθεί μόνο το 10% μιλάμε για 8.400 θανάτους. Βλέπετε λοιπόν ότι η μεγάλη σημασία για το τι θα συμβεί τελικά είναι πώς θα προστατεύσουμε αυτό το 10%. Τα υπόλοιπα είναι λεπτομέρειες σε σχέση με το τι συμβαίνει σε αυτό το 10%. Έχουμε χάσει, να σημειώσω ότι πηγαίνετε λίγο πίσω, παρακαλώ.
Έχουμε χάσει, λέγατε. Έχουμε χάσει το 525, το οποίο είναι 5% να μολυνθεί, μάλλον έχει μολυνθεί ήδη το 5%, με θνητότητα 0,9%. Δεν το έχουμε πετύχει αυτό. Τα γυροκομεία μας ήδη έχουν αρχίσει να σαρώνονται και μάλλον έχει μολυνθεί το 5%. Άρα βλέπετε ότι έχουμε ήδη 700 και ανεβαίνουμε θανάτους. Προχωράμε. Είναι το παράδειγμα που μας είπατε, όπου υπήρχε σημαντική προστασία. Εδώ λοιπόν, τα παραδείγματα όπου τα πράγματα πήγαν εξαιρετικά καλά. Σιγκαπούρη, πληθυσμός περίπου ο μισός της Ελλάδας, μια πόλη εξαιρετικά πυκνοκατοικημένη, σαν την Αθήνα. Αλήθεια είναι αυτό. Και περισσότερο θα σας Και περισσότερο. Έχω πάει στη Σιγκαπούρη και πραγματικά τους θαυμάζω πώς το χειριστήκανε. 60.000 διαγνωσμένα κρούσματα με εντατικότατη χρήση τεστ. Πιθανότητα έχουν χάσει πολλά, άρα μιλάμε για πάνω από 100.000. 28 θάνατοι, μόνο 3 από αυτούς σε γυροκομεία. Θνητότητα κάτω από 0,03%, μπορεί ακόμα και κάτω από 0,09%. Η γρίπη έχει γύρω στο 0,1%. Μιλάμε για γρυπούλα. Σαφέστατα, ο συνωμοσιολόγος που μιλάει για γρυπούλα, κάτω από αυτές τις συνθήκες προστασίας των ευπαθών ομάδων και εντατικής χρήσης τεστ και στρατηγικής που δουλεύει, μεταμορφώνουμε τον καταστρεπτικό κορονοϊό σε μια γρυπούλα. Και καλύτερα από τη γρυπούλα.